Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα μπούμε σε κάποια παιχνίδια που λένε μύθοι ότι δεν μπορείς να βγεις, είναι τρομακτικά και γενικά. Θα δείτε σε συνέχεια. Ωραία, το πρώτο παιχνίδι είναι ότι δεν μπορείς να βγεις. Πάμε να το δοκιμάσω. Αυτό νομίζω είναι. Ωραία παιδιά, μπήκαμε στο παιχνίδι. Έχει πολλά πράγματα που βλέπετε να κάνουμε. Έχει ένα παρκούρο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Δεν ξέρω κάτι καταφέρουμε. Ωραία. Όχι. Έλα αδερφέ. Δεν μπορώ να το κάνω, είμαι άχτης. Εντάξει. Εντάξει, έχει πολλά πράγματα να κάνεις. Έχει και disco party. Έχει και λαβούρι. Τι θες. Θα κλέψω. Εντάξει, τώρα είναι πιο εύκολο. Τέλεια. Γιατί έχει κάτι αμμόντους. Τι φάση. Μπρο. Τι είναι αμμόντους. Τι φάση. Επιτέλους έχουμε καλοκαίρι παιδιά και γλιτώσαμε από τα σχολεία. Έξω από αυτό. Τώρα για να μην τρώμε και πολύ χρώμα, πάμε να δοκιμάσουμε να πατήσουμε λίγο. Τι? Παιδιά, δεν μπορώ να πατήσω live. Δεν προλαβαίνω να πατήσω live. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να πατήσω live, παιδιά. Δεν μπορώ να κάνω live. Ωραία, θα κάνω μια reset και θα ξαναδώ. Ωραία παιδιά, βγήκα και όντως ισχύει ότι δεν μπορείς να βγεις από αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι εδώ παιδιά λέει ότι δεν μπορείς να πεις το γράμμα ε. Αυτό πάνω να το δοκιμάζω. Ωραία παιδιά, μπήκα στο παιχνίδι. Έχω 3 καρδιές. Α, τελικά δεν μπορώ να πω το γράμμα Z. Το δοκιμάζω. 1, 2, 3. Ωχ, τι φας. Το ξαναλέω. Παιδιά, χάνονται οι καρδιές μου. Το ξαναλέω. Τι θα γίνει άραγε. Έφαγα κίκο το παιχνίδι. Τι φας. Έφαγα κίκο από το παιχνίδι παιδιά. Πάμε να το ξαναδοκιμάσουμε. Τώρα έχω το γράμμα του ταφ, το γράμμα ταφ. Το λέω. Χάνω μια καρδιά, εντάξει. Το λέω άλλη μια φορά. Ναι, αν χάσει 3 καρδιές, τρώσω ένα καλό κίκο από το παιχνίδι και μπορεί. Ναι.
Και αυτός ο μύθος ισχύει. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Και αυτό το παιχνίδι λέει ότι μπορεί να σου δώσει το GUI του Cool Kid, ενός πολύ διάσημου και μεγάλου hacker. Και το GUI, όσοι δεν ξέρετε, είναι κάτι σαν βιβλιοθήκη που έχει hacks. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ευχαριστώ. Τι στο καλό. Τι? Μπρο, ακόμα δεν μπήκα στο παιχνίδι. Skybox. Και ναι, παιδιά, μπορώ να πετάω. Κίκο. Τι φας. Δεν μπορώ να πετάω. Τι. Τι στο καλό γίνεται. Τι έχει φάνει στο Cool Kid πίσω. Έχω commands. Τι συμβαίνει. Τι στο καλό συμβαίνει. Κάνω μια respawn. Ναι, παιδιά. Γιατί ο Cool Kid έχει εμφανιστεί επάνω μου. Πάμε σε άλλο παιχνίδι. Παιδιά, τελικά βρήκα το original παιχνίδι με το script menu του Cool Kid. Πάμε να το δούμε. Ναι, τέλεια. Ωραία. Ναι. Knife. Τι στο καλό. Τα μάτια μου, τι είδα τώρα. Knife. Οκ. Μπρο. Τι. Τι. Κάτσε να δοκιμάσω κάτι. Δεν δουλεύει. Εντάξει. Πού είναι αυτός? Τι στο καλό γίνεται. Γιατί αλλάζω χρώμα. Τι στο καλό γίνεται τώρα. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε πατήστε like και εγγραφή και τα λέμε. Αντίο.